Αλήθεια τώρα πιστεύεις ότι επειδή έγινες μανούλα δεν μπορείς να είσαι λειτουργική, δημιουργική και να είσαι και οικονομικά ανεξάρτητη? Ωραία, έμεινες στο σπίτι, δίπλα στα παιδιά σου, είτε γιατί δεν έχεις δυνατότητα να τα αφήσεις κάπου για να βγεις εκεί έξω να εργαστείς, είτε γιατί δεν θέλεις να χάσεις στιγμή από το μεγάλωμά τους. Υπάρχει όμως η δυνατότητα να είσαι παραγωγική και να έχεις το δικό σου εισόδημα μέσα από το σπίτι δίπλα στα παιδιά σου. Πώς μπορείς να το κάνεις αυτό? Το μόνο πράγμα που χρειάζεσαι είναι ένα κινητό ή ένα λάπτοπ. Δεν χρειάζονται άλλες δεξιότητες και ειλικρινά υπάρχουν άνθρωποι που μπορούν να σου δείξουν ακριβώς τον τρόπο που μπορείς να το κάνεις. Το μόνο πράγμα που έχεις να κάνεις αυτή τη στιγμή είναι να γράψεις στα σχόλια τη λέξη σπίτι και να περιμένεις να επικοινωνήσω μαζί σου για να σου δείξω ακριβώς τον τρόπο που μπορείς να το κάνεις.